Της θετικής δοπαμίνης. Αν θυμόσαστε, ο Πυθαγόρας είχε σε πολύ μεγάλη εκτίμηση τη μνήμη. Και έτσι λοιπόν θυμήθηκα και εγώ δύο μικρά συμβάντα από την παιδική μου την ηλικία, όπως είμαι τώρα, κάπως έτσι περίπου ήμουνα και στα παιδικά μου τα χρόνια. Πάρα πολλοί φίλοι μου λένε ότι δεν έχω αλλάξει σχεδόν καθόλου. Το ίδιο υπερκινητικός, το ίδιο ενεργητικός, το ίδιο με διάθεση, με διάχυση αγάπης προς τον κόσμο και φυσικά ο ίδιος χαρακτήρας. Τρέλα και πάθος για ζωή. Καλησπερίζω όλους τους φίλους της θετικής δοπαμίνης σε μία ακόμα άκρως ενδιαφέρουσα εκπομπή, η οποία εύχομαι και ελπίζω να σας αρέσει. Αν θέλετε να την δούνε κι άλλοι φίλοι της θετικής δοπαμίνης, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι στην ουσία να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση αυτής της εκπομπής, η οποία πιστέψτε με θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Εχθές δυστυχώς ήμουν αδιάθετος, είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ με μια είδηση από την Παλαιστίνη. Θα το αφήσουμε δυστυχώς για άλλη εκπομπή, με στεναχώρησε αφάνταστα. Το αφήνουμε για άλλη εκπομπή. Σήμερα θα ήθελα να σας πω δύο πράγματα, τα οποία τα θυμήθηκα και αφορούν το δικό μου παρελθόν. Είναι δικές μου προσωπικές ιστορίες, οι οποίες α δείχνουν ότι πάντα ήμουν αυτός που είμαι, ο θετικός, και β θα σας αποδείξω ότι δεν λέω βλακίες ποτέ, το ξέρετε. Θα σας αποδείξω ότι από μικρό παιδί είχα αυτή την έφεση που βλέπετε να έχω σήμερα. Θα στα πω όλα. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή για να δείτε πιο πολλά βίντεο στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης. Αριστερά φυσικά κάτω βλέπετε τα σχόλια που γράφουν οι φίλοι του καναλιού. Να είστε όλοι καλά. Από εδώ και στο εξής να ξέρετε, στα περισσότερα μου τα βίντεο τα σχόλιά σας θα φαίνονται κανονικά και θα μπορείτε να γράφετε όλοι και φυσικά να συνομιλείτε με τους φίλους από το κανάλι. Εγώ βάζω τα σχόλια εκεί ώστε να μπορώ να τα διαβάζω πιο εύκολα, αν και πάλι πιστέψτε με δυσκολεύομαι. Λοιπόν, η πρώτη ιστορία την οποία θέλω να σας πω είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί έχει σχέση με το κανάλι. Έχει σχέση με αυτό που είμαι σήμερα και έχει σχέση με αυτό που έχουν δημιουργήσει οι άνθρωποι. Δεν θα το πιστέψετε, αλλά πιστεύω ότι όταν έκανα μια κουβέντα, ειδικά με κάτι φίλους μου, μπορεί όντως να είχα προφητεύσει ειδικά το TikTok. Ειδικά την δημιουργία του TikTok. Και είμαι σίγουρος ότι μπορεί και εσείς, ειδικά όσοι είστε 30, 40, 50 ετών, περίπου δηλαδή στην ηλικία μου, θα είχατε ζήσει κάτι παρόμοιο. Ακούστε λοιπόν τώρα τι μνήμη μου ήρθε και έπαθα σοκ, έπαθα πλάκα. Θυμήθηκα όταν ήμουν περίπου 7-8 ετών, κάπου εκεί μέσα, γι' αυτό και έβαλα πριν 30 χρόνια, ότι το είχα προφητεύσει όλο αυτό που συμβαίνει σήμερα. Θυμάμαι τον εαυτό μου να κάθομαι μπροστά από έναν καθρέφτη και να κάνω αυτό ακριβώς που κάνω σήμερα. Να απαγγέλω, να μιλάω και να λέω αυτά που κάνω σήμερα. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι έλεγα στον εαυτό μου, τότε υπήρχαν, αν θυμόσαστε, οι κάμερες. Θυμόσαστε οι πιο παλιοί. Υπήρχαν οι κάμερες και οι πιο εξελιγμένες μετά είχαν ένα πορτάκι, ένα παραθυράκι, το οποίο κλακ το άνοιγες και μπορούσες να παρακολουθήσεις αυτό που έβλεπες. Το θυμόσαστε όλοι αυτό? Η κάμερα η παραδοσιακή, βλέπω πολλές καρδιές, άρα θυμόσαστε. Η κάμερα παραδοσιακή και άνοιγες έτσι ένα πορτάκι και κλακ έβλεπες το περιεχόμενο. Θυμάμαι να είμαι πιτσιρίκι, πιστεύω και εσείς, και να λέω στον εαυτό μου, είμαι σίγουρος 100%. Κάποια στιγμή έλεγα, δεν θα υπάρχει ένας τρόπος να μπορούμε να τραβάμε τον εαυτό μας. Χαίρομαι πάρα πολύ που κάνω αυτή την εκπομπή σήμερα, γιατί πραγματικά το λέω, το νιώθω και το βιώνω. Σαν να το ζω, σαν να είμαι σε εκείνο τον καθρέφτη μπροστά πριν από 30 και χρόνια. Είναι απίστευτο. Λοιπόν, θυμάμαι που έλεγα, δεν υπάρχει HVC, γράφει η Ιλιάνα. Ακριβώς, οι HVC κάμερες, αυτές οι κομμούτσες τότε, τις θυμόσαστε οι παλαιότεροι. Λοιπόν, καθόμουν λοιπόν και έλεγα, δηλαδή τώρα πολύ συγκινούμε, έλεγα, δεν θα υπάρχει στο μέλλον. Να είστε καλά για τις καρδιές, παιδιά, να είστε καλά. Πραγματικά συγκινούμε σήμερα. Δεν θα υπάρχει στο μέλλον ένας τρόπος να μπορούμε να γράφουμε. Τότε λέγαμε έτσι, δεν λέγαμε, θα θυμόσαστε οι παλαιότεροι, δεν λέγαμε selfie, δεν λέγαμε καταγραφή, όλα αυτά. Λέγαμε, δεν θα υπάρχει ένας τρόπος να γράφω τον εαυτό μου. Εγώ συγκεκριμένα δεν θυμάμαι που έτσι έλεγα.
δεν θα μπορώ να γράφω τον εαυτό μου κάπως και να με βλέπουν πολλοί άνθρωποι και να μου δείχνουν ότι με αγαπάνε και εγώ να τους δίνω γνώση, να τους δείχνω την αγάπη μου και φυσικά να μπορώ να μιλάω μαζί τους. Βέβαια, όταν ήμουν πιτσιρικάς, έκανα αυτή τη μία τη σκέψη, δηλαδή ότι θα υπήρχε μια συσκευή από την οποία θα μπορούσα εγώ να γράφω, να γράφω τον εαυτό μου. Τη φανταζόμουν δηλαδή κάπως έτσι μια μεγάλη συσκευή, όχι όπως ας πούμε τώρα το κινητό, τη φανταζόμουν κάτι σε πιο μεγάλο και να μπορώ να το έχω ας πούμε και να καταγράφω τον εαυτό μου. Απίστευτο, απίστευτο. Και έλεγα αυτό κάποια μέρα έλεγα θα γίνει. Δεν μπορούσε να μην δεν γίνει. Δηλαδή έβλεπα ας πούμε τηλεοράσεις, έβλεπα ας πούμε τεχνολογίες που τότε έκαναν έκρηξη. Θα σας πω κάτι που δεν το ξέρετε και δεν το ξέρει πάρα πολλοί κόσμος και θα πάθετε σοκ με αυτό που θα σας πω. Στη Γερμανία, στην Ελλάδα δεν ήρθε ποτέ αυτή η τεχνολογία, ποτέ. Στη Γερμανία, παιδιά απίστευτο, υπήρχαν σταθερά τηλέφωνα, ενσύρματα, με καλώδιο, το θυμόσαστε μερικοί, θα περιμένω να μου γράψει στα σχόλια. Υπήρχαν σταθερά ενσύρματα τηλέφωνα, καλά ακούσατε, τα οποία τότε κόστιζαν περίπου 3.250 μάρκα, σημερινά χρήματα περίπου 5-6 χιλιάδες ευρώ η συσκευή. Είναι φοβερό αυτό. 5-6 χιλιάδες ευρώ η συσκευή. Και έλεγα στη μάνα μου τότε, δεν υπάρχει τρόπος. Απίστευτο, δηλαδή θυμόμουν ότι αυτό το τηλέφωνο είχε οθόνη και μπορούσες, αν το αγόραζε και ο άλλος, να τον εβλέπεις. Απίστευτο. Πριν τα κινητά, πριν γίνουν τα κινητά, αυτή η μεγάλη υπερδύναμη που έγιναν αργότερα, που έβγαλε η Nokia, αν θυμόσατε, και η Ericsson, πώς το λένε αυτά, η Ericsson, τα τηλέφωνα κλακ που ανοίγανε έτσι και είχαν κεραία μεγάλη. Τη θυμόσαστε? Λοιπόν, φεύγει αυτό. Θυμάμαι αυτήν τη συσκευή τηλεφώνου και έλεγα στη μάνα μου, δεν μπορούμε αυτήν τη συσκευή να την πάρουμε και να την αγοράσουμε και στη γιαγιά στο χωριό και στον παππού για να μπορούμε να τους βλέπουμε και αυτούς? Και μου έλεγε τότε η μάνα μου, αγόρι μου, εμείς είμαστε φτωχοί, πού να μπορέσουμε να τα πάρουμε αυτά? 3.250 ευρώ για να... Μάρκα, μάρκα τότε, μάρκα, όχι ευρώ, μάρκα. 3.250 μάρκα για να πάρουμε τι? Να πάρουμε ένα τηλέφωνο? Δεν πειράζει, με έλεγε, δεν πειράζει, θα την θυμάσαι ή όταν θα μιλάς μαζί της θα θυμάσαι πώς φαίνεται. Μια αλλά εγώ έλεγα θέλω να βλέπω τη γιαγιά μου, θέλω να βλέπω τον παππού μου. Και ήδη από τότε μου είχαν μπει αυτές οι ιδέες. Λέω μια μέρα να δεις Viber, να δεις μια μέρα που θα έρθει ο καιρός που θα βγουν πιο καλές συσκευές, πιο προηγμένες συσκευές που θα μπορούν να μας κάνουν να μιλάμε με τους ανθρώπους μας και θα μπορούμε και εμείς να τους βλέπουμε και να τους ακούμε και αυτοί να μας βλέπουν και να μας ακούνε. Απίστευτο. Και τότε ήμουνα 8, 9, 10 χρονών. Αλλά τι γινόταν τότε? Ήμουνα μέσα στην τεχνολογία. Η Γερμανία τότε ήταν μια χώρα η οποία, παιδιά, αυτό δεν υπήρχε. Καλπάζουσα έκρηξη τεχνολογίας. Στην Γερμανία, για να καταλάβετε, αυτά ο κόσμος δεν τα ξέρει. Στη Γερμανία είχαν βγει τεχνολογίες οι οποίες δεν υποστηρίχτηκαν ποτέ εκείνη την εποχή και δεν βγήκαν ποτέ στη φόρα. Μιλάμε για τεχνολογίες οι οποίες τις έβγαλαν κάποιοι, αλλά επειδή δεν είχαν το μπακίρι, τα φράγκα να τα σμπρώξουν στην ευρεία αγορά, δυστυχώς δεν μπόρεσε ποτέ να βγει αυτή η τεχνολογία έξω. Γιατί πάρα πολύ απλά, αν δεν ήταν πάρα πολύ επαναστατική αυτή η τεχνολογία ή αν δεν είχες από πίσω να σμπρώξουν λεφτά κάποιοι για να μπορέσουν να το υποστηρίξουν όλο αυτό το πράγμα, ήσουν καμένος από χέρι. Αλλά μου έκανε εντύπωση και αυτό που δηλαδή που καθόμουν και έλεγα με τη συσκευή, ας πούμε, ότι θα υπάρχει στο μέλλον κάτι που θα σε καταγράφει και εσύ θα μπορείς να το δείχνεις στον κόσμο, όπως είναι σήμερα με το TikTok, έτσι. Ειδικά πιο πολύ όμως με το TikTok. Μπορεί εμένα να με κέρδισε, εγώ θα πω την αλήθεια, μπορεί εμένα να με κέρδισε το YouTube και το κοινό να είναι περισσότερο στο YouTube, ίσως και επειδή έχω ρίξει περισσότερη έρευνα και χρόνο στο YouTube. Άμα ήθελα μπορούσα και στο TikTok να το κάνω, πιστέψτε με, το έχω. Το ξέρω ότι το έχω. Αλλά εκείνη την εποχή, για τα μυαλά μου εκείνης της εποχής, νομίζω ότι καλύτερα ανταποκρινότανε το TikTok. Σε αυτό που είχα σκεφτεί εγώ και έλεγα ότι κάποια μέρα να δεις που θα κάνω βιντεάκια. Δηλαδή θα σας πω κάτι τώρα
Με ξέρετε, είμαι ευαίσθητος. Άκουγα τότε μουσική, ας πούμε, και τουρκικά και ελληνικά, και έκλαιγα. Και τι έλεγα εγώ τότε στον εαυτό μου? Έλεγα μακάρι, δεν υπάρχει. Άμα το σκεφτεί κανείς αυτό, δεν υπάρχει. Έλεγα μακάρι, το λέω και συγκινούμε τώρα, ανατριχιάζω, να μπορούσε να υπάρχει ένας τρόπος αυτόν τον πόνο που νιώθω και το κλάμα που έχω να μπορούσα να το δείξω στον κόσμο, και μάλιστα πιο προχώ ακόμα σκέψη, να μπορούσα να τους δείχνω τι είχα μέσα στο μυαλό μου. Άστο. Αυτό ακόμα δεν έχει γίνει. Κοιτάξτε, έχουμε 2023. Έλεγα να μπορούν να με βλέπουν και ταυτόχρονα, δηλαδή τη δικιά μου την αντίδραση, και ταυτόχρονα να τους δείχνω τι σκέφτομαι, τι είναι αυτό που με κάνει και θλίβομαι και στεναχωριέμαι. Ποιες είναι αυτές οι εικόνες που έχω μέσα στο μυαλό μου, οι οποίες μου προκαλούν στεναχώρια. Παιδάκια που πεινούσαν, άνθρωποι που ήταν άστεγοι, άνθρωποι που έβλεπα στη Γερμανία, μεθυσμένοι, άνθρωποι χωρίς οικογένεια, παιδάκια που είχαν στερηθεί, μάνες που τα είχαν χάσει από την υπερβολική, τώρα στεναχωριέμαι κιόλας, τη στεναχώρια, άνθρωποι που ήταν νέοι και γεράσανε μέσα σε μια εβδομάδα από την υπερβολική στεναχώρια και από τη μοναξιά. Όλα αυτά, ας πούμε, που τα βλέπα τότε και ήμουν πιτσιρικάς και μου βγάζανε αυτή τη στεναχώρια, ήθελα αυτές τις εικόνες να μπορώ με κάποιον τρόπο να τις αποτυπώνω και να τις δίνω στον κόσμο, ώστε ο κόσμος να αποκτήσει ενσυναίσθηση. Γιατί έλεγα ότι από τότε ακόμα μας λείπει η ενσυναίσθηση. Και λέει ο άλλος, τι να την κάνεις την ενσυναίσθηση? Τι λες τώρα? Η ενσυναίσθηση, το να συναισθάνεσαι τον άνθρωπό σου, είναι το α και το ω. Τον πόνο του συνανθρώπου σου, το συναίσθημά του, οποιοδήποτε κι αν είναι αυτό, δεν έχει σημασία. Θα μου πεις, μπορεί εσύ, Γιάννη, να είσαι λίγο πιο παραπάνω ευαίσθητος, συναισθηματικός. Τα αδέρφια μου με λένε συναισθηματίας, σαν τον παπά σου είσαι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είμαι πάρα πολύ. Δηλαδή, αν υπήρχε ένα συναισθηματιόμετρο ας πούμε, ή ένα πονόμετρο, πόσο συμπονάω ή πόσο αισθάνομαι τον άνθρωπο μου, και αυτό το, ας πούμε, ήταν όπως ο υδράγειος, ας πούμε, που μετράς το πυρετό σου, εμένα θα είχε σπάσει, θα είχε βγει απ' έξω. Είμαι σίγουρος, τόσο πολύ δηλαδή μου περνούσαν αυτές οι ιδέες. Λοιπόν, μου περνούσαν αυτές οι ιδέες τότε και ήθελα με κάποιον τρόπο να μπορώ να τα βγάλω όλα αυτά προς τα έξω. Πολύ συγκινητικό. Δεύτερο πράγμα που θυμάμαι από τα παιδικά μου χρόνια, το οποίο μου ήρθε πρόσφατα και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Panasonic μου γράφει ο Γιώργος Ευανουηλίδης. Δεύτερο πράγμα λοιπόν που σας έλεγα και που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, θα ήθελα να πω μια πάρα πολύ θερμή και ζεστή καλησπέρα σε όλους εσάς που έχετε συνδεθεί στην ζωντανή εκπομπή. Χαίρομαι πάρα πολύ πλέον που γράφουν περισσότερα άτομα, νέα άτομα, τα οποία μπήκαν στο κανάλι και τα οποία δεν με ξέρουν και δεν ξέρουν φυσικά και τους φίλους. Παιδιά, να μπαίνετε, να γράφετε, γιατί αυτό είμαστε. Αυτός ήταν ο πρωταρχικός μου σκοπός στο κανάλι. Χωρίς να μαλώνουμε, μπορούμε να διαφωνούμε, να μιλάμε για τα πάντα, να έχουμε κοσμιότητα, να έχουμε ευγένεια, να έχουμε ενσυναίσθηση, να πονάμε τον συνάνθρωπο. Αυτοί ήταν οι στόχοι που ήθελα να κουμπώσω από την πρώτη μέρα σε αυτό το κανάλι. Είτε μιλάω για χριστιανισμό, είτε μιλάω για αρχαία Ελλάδα, είτε μιλάω για αστερία, είτε για επικαιρότητα. Νούμερο 1. Δικιά μου βασική προϋπόθεση που έκανα αυτό το κανάλι είναι όλα αυτά που σας είπα μόλις τώρα. Η αγάπη για τον συνάνθρωπο, να νοιάζεσαι τι σκέφτεται ο άλλος, τι λέει, για ποιο λόγο γράφει αυτά που γράφει, γιατί μπαίνει να δει θετική ντοπαμίνη ο άλλος, τι του αρέσει, τι τον βγάζει. Όλα αυτά λοιπόν ήθελα να μπορεί ο κόσμος να τα μοιράζεται, να έχει ζέστη μέσα του, ζήλο, αλλά τι ζήλο? Ζήλο με την αγγλική έννοια, ζήλ, δηλαδή τρυφερότητα, στοργή, εντάξει. Ο ζήλος του αυτός να είναι μια ζέση η οποία θα μπορεί να μεταφερθεί στον συνάνθρωπό του και θα μπορεί να δείξει στον άλλον ότι τον πονάει
και ότι ο λόγος που συμμετέχει τελικά με όλους εμάς στο κανάλι αυτό είναι ένας. Να γίνουμε όλοι καλύτεροι. Αν με ρωτήσει κάποιος για ποιο λόγο έκανες το κανάλι, για ποιο λόγο, τι είναι αυτό που κάθε πρωί θα σε πει τσέκαρε την κάμερά σου, τσέκαρε μικρόφωνο και βγες. Θα πω ξεκάθαρα πράγματα. Ένας είναι ο λόγος. Για να γίνουν οι Έλληνες καλύτεροι. Για να γίνουν οι Έλληνες καλύτεροι. Για να αισθανόμαστε καλύτερα. Για να είμαστε καλύτερα. Και μάλιστα θα σας το πω και αυτό. Δεν είχα σκοπό να το πω. Θα το πω. Έχω έναν γνωστό μου, ο οποίος, δεν θα πω το όνομά του, ήταν σε μεγάλο βαθμό Ταλιμπάν. Καταλαβαίνετε ποιας θρησκείας. Σε μεγάλο βαθμό. Σε βαθμό που τον είχε αρρωστήσει. Παρακολούθησε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος κάποια μου βίντεο, στην αρχή επιφυλακτικός, και μετά μου έλεγε θετική δοπαμίνη. Θα κάτσω λίγο να σε δω. Όμως αυτός ο άνθρωπος, και το λέω με πολύ μεγάλη περηφάνεια, που ήταν στα πρόθυρα της τρέλας πριν λίγους μήνες, αφότου ξεκίνησε να με βλέπει, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και υπερήφανος γι' αυτό, έχει αλλάξει το πρόσωπό του. Πώς το εξηγείτε? Έχει αλλάξει όλο του το είναι. Έχει ηρεμήσει, έχει συνέλθει, έχει μειωθεί ο φόβος του, που είναι πάρα πολύ βασικό. Για ποιο λόγο κάνω τις εκπομπές? Για αυτόν ακριβώς το λόγο. Και η αλλαγή που έζησε αυτός ο άνθρωπος, ακόμα και ένας που λέγανε να αλλάξει, συνέχισε. Αυτό δεν μου γράφατε μερικοί και στο Facebook? Ακόμα και ένας. Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά που μπροστά μου, όχι από το τηλέφωνο ή από το Facebook, όπως μου γράφετε πάρα πολλοί φίλοι, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ήταν η πρώτη φορά που μπροστά μου, και το λέω και μου έρχεται να δακρύσω, είδα έναν άνθρωπο ο οποίος επί χρόνια ταλαιπωρούνταν, και μέσα σε λίγους μήνες, παρακολουθώντας τα βίντεο μου για τον χριστιανισμό, επανήλθε κατευθείαν. Το λέω και έχει αναδειχάσει όλο μου το κεφάλι. Γκράου! Έκανε ένα μπαμ και κάτω και έχει συνέλθει. Λέω, δεν το πιστεύω το πράγμα. Δεν το πιστεύω. Το τι μπορεί να σε κάνει δηλαδή ο φόβος. Είτε ο φόβος της αμαρτίας, είτε ο φόβος της τιμωρίας, είτε ο φόβος της κόλασης, που παιδιά και τα τρία δεν υπάρχουν. Πάρτε τα και πετάξτε τα στα σκουπίδια. Όπως είναι, πάρτε τα και πετάξτε τα στα σκουπίδια. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Υπάρχει το σήμερα και υπάρχει η ηθική του σήμερα και υπάρχει η ηθική του αύριο. Ό,τι σπέρνεις θερίζεις. Αυτό μόνο υπάρχει. Λοιπόν, τώρα, το επόμενο που θέλω να σας πω. Επειδή πάρα πολύ, καλησπέρα και στον Ace, καλησπέρα σε όσους έχετε συνδεθεί στην εκπομπή, παιδιά, καλησπέρα. Επειδή πάρα πολλοί κόσμος δεν με ξέρει, και επειδή μου λένε ξέρεις και για αυτό, ξέρεις και για εκείνο, ξέρεις και για το άλλο, θα σας πω πώς ξέρω. Δεν έγινε τυχαία, ούτε έγινε επειδή έχω πίσω μου μια βιβλιοθήκη και έχω άλλη μια εκεί και έχω άλλη μια εκεί. Δεν έγινε από αυτό. Αυτά είναι όλα πρόσφατα. Η πραγματική δύναμη του Γιάννη δεν είναι ο Γιάννης. Όχι. Και πρέπει να στραβώ κατά πιο τώρα, γιατί πρέπει να πω κάτι που είναι πολύ για μένα. Πολύ. Η πραγματική μου δύναμη από μικρή ηλικία ήταν ο αδερφός μου. Θα σας πω και το γιατί. Όταν έμενα στη Γερμανία και ήμουνα, κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, παιδιά, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια, να είστε καλά. Όταν ήμουν στη Γερμανία, στο πρώτο μας στο σπίτι, θυμάμαι ακόμα, στη Langenstraße, έτσι λεγόταν η οδός, νομίζω Langenstraße 29. Langenstraße σημαίνει μακρά οδός. Λοιπόν, θυμάμαι, είχαμε στο σπίτι μας το πρώτο που είχαμε πάει, έκτοτε έχουμε αλλάξει καμιά 4-5, έχουν ταλαιπωρηθεί οι γονείς μου. Είχαμε μια εγκυκλοπαίδεια, μια σειρά που νομίζω πρέπει να λεγόταν Ιδρία. Αυτή η εγκυκλοπαίδεια είχε, μου γράφει ο Κώστας ότι το ήξερε. Ναι, ο αδερφός μου, παιδιά, ο μεγάλος. Αυτός με έκανε άνθρωπο.
Ήμουνα πιτσιρίκι λοιπόν, ήμουν πιτσιρίκι και θυμάμαι που διάβαζε τις εγκυκλοπαίδειες. Καθότανε, είχαμε ένα σαν θερμαντικό σώμα και κάθονταν εκεί, έβαζε τα πόδια του πάνω στο σώμα, τα ζέστηνε και διάβαζε έτσι στρωμένος, έτσι ας πούμε μπρούμητα, με το βιβλίο. Τον έβλεπα εγώ. Τι διαβάζεις? Κλακ, μου δείχνε. Αρχαία Αίγυπτος, έβλεπα αρχαίες πρωτομές Ελλήνων, έβλεπα βασιλιάδες, έβλεπα αυτά, έβλεπα εκείνα, ξέρεις. Και του έλεγα τι διαβάζεις? Τακ, μου δείχνε. Άμασης, Ραμζής, Ξενοφών. Και μου έλεγε αυτά θα διαβάζεις. Ή πιο καλά μου έλεγε διάβαζε τα όλα. Γεωγραφία. Ήξερα όλες τις πρωτεύουσες όλων των χωρών σχεδόν απ' έξω. Τρομερό, τα είχα μάθει όλα. Γεωγραφία. Αρχαία Ελλάδα. Αρχαία Αίγυπτο. Αρχαίους πολιτισμούς. Δηλαδή από τότε βαφτίστηκα. Δεν ξεκίνησα το YouTube ξαφνικά στα 35 μου και είπα τι έγινε, θα κάνουμε κάτι. Καμία σχέση. Θα κάνουμε ένα κανάλι και θα κάνουμε και εξές ούτω καθεξής. Οι βάσεις μου και αυτά όλα δεν τα... Τώρα πρόσφατα ξεκίνησα να τα ξαναφέρω στο μυαλό μου. Οι βάσεις μου μπήκαν από τότε ακόμα. Από τότε. Και τώρα διαβάζω, εννοείται. Ναι, αλλά τότε διάβαζα και για το σχολείο. Τουλάχιστον 2 ώρες την ημέρα. Με διάβαζε πάλι ο αδερφός μου. Και μόλις τελείωνα το διάβασμα για το σχολείο, συνέχιζα με τις εγκυκλοπαίδειες. Είχαμε 12 εγκυκλοπαίδειες συν 3 οι οποίες είχαν ελληνικό λεξιλόγιο. Και καθόμουνα και έγραφα από το λεξιλόγιο και μάθαινα ελληνικές άγνωστες λέξεις. Είναι τρομερό αυτό. Ένας πιτσιρικάς 7, 8, 9, 10 χρονών να σκέφτεται και να κάνει τέτοια πράγματα. Γιατί όμως? Γιατί και έβλεπα τον αδερφό μου, αλλά και εμένα μου άρεσε. Κάποια στιγμή είχα φτάσει στο σημείο, δεν θα το πιστέψετε, είχα φτάσει στο σημείο να έχω σημειώσει και να έχω υπογραμμίσει, όπως υπογραμμίζω και τώρα, οτιδήποτε στις εγκυκλοπαίδειες είχε σχέση με την αρχαία Ελλάδα. Πώς το εξηγείτε? Οτιδήποτε είχε σχέση με την αρχαία Ελλάδα και με αρχαίους πολιτισμούς μετά, γιατί αφού μπούκωσα από αρχαία Ελλάδα και είχα πάρει όλες τις βάσεις, οτιδήποτε υπήρχε από τον αρχαίο ελληνικό κόσμο, αρχαία Σπάρτη, αρχαία Κόρινθος, αρχαία Κρήτη, μινωικός πολιτισμός, Κυκλαδίτες, τα πάντα, αφού είχα μπουκώσει από γνώση, μετά είχα στραφεί και στους άλλους πολιτισμούς. Απορρόφησα και εκείνους τους πολιτισμούς και θυμάμαι ιδιαίτερα τον Αιγυπτιακό πολιτισμό, για να μην λέω ψέματα. Πιο πολύ από όλους τον Αιγυπτιακό και σε τρίτη μοίρα τον Βαβυλωνιακό. Αυτά τα θυμάμαι σαν να είμαι χθες στο σπίτι μας όταν ήμουνα 6-7 χρονών. Στη συνέχεια φυσικά είχαμε μετακομίσει. Φαντάζομαι ότι και εσείς θα είχατε ζήσει παρόμοια πράγματα ή τουλάχιστον θα είχατε από μικρή, σε εισαγωγικά, προφητεύσει κάποιες παρόμοιες τεχνολογίες. Αν ναι, γράψτε μου ποιες. Πάντως, εμένα μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ότι ποτέ, και δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως και λόγω κόστους, ποτέ δεν πέρασε σε ευρεία χρήση το τηλέφωνο το σταθερό που σας έλεγα πριν, το οποίο έκανες ένα κλακ έτσι και είχε να δεις στην οθόνη αυτόν με τον οποίο συνομιλούσες. Είναι απίστευτο, είναι καταπληκτικό. Πόσο τρομερό μπορεί να είναι. Και δυστυχώς δεν πέρασε αυτή η τεχνολογία. Όσοι έχετε συνδεθεί τώρα, επειδή βλέπω ότι πάρα πολλοί φίλοι γράφετε την καλησπέρα σας, να είστε καλά, μπορείτε φυσικά να δείτε την εκπομπή ξανά από την αρχή μετά, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και πιστεύω ότι κάποια από τα σημεία που αναφέρω σίγουρα θα βρείτε κάτι να ταυτιστείτε μαζί σας. Τώρα, σας είπα λοιπόν πριν ότι είχα σκοπό χθες και σήμερα, με βλέπετε πως γίνομαι, να κάνω μια εκπομπή για την Παλαιστίνη, για αυτό που γίνεται τώρα εκεί, αλλά δυστυχώς άκουσα μια είδηση η οποία με στεναχώρησε πάρα πολύ και την ώρα που ετοιμαζόμουν χθες να κάνω την εκπομπή,
την έβαλα αναβολή, το θυμόσαστε όλοι. Έβαλα αναβολή, κάθισα στον καναπέ, έκανα 1 ώρα διαλογισμό για να συνέλθω από αυτά που άκουσα. Δεν θα ήθελα να τα αναφέρω σήμερα στην εκπομπή και αποφάσισα να την αναβάλω. Κάποια στιγμή θα την κάνουμε και αυτή την εκπομπή και θα μάθουμε πολλά περισσότερα πράγματα για το τι παίχτηκε τελικά εκεί κάτω. Γράψτε μου στα σχόλια, παιδιά, κάντε φυσικά like στην εκπομπή. Αυτό. Και φυσικά όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και παρακολουθήστε κάποιο από τα βίντεο που πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Φυσικά όσοι είστε ήδη εγγεγραμμένοι, περιμένω με πάρα πολύ μεγάλη αγωνία να μου γράψετε μετά στα σχόλια την γνώμη και την άποψή σας για όλα αυτά τα οποία ανέφερα και φυσικά θα τα πούμε αύριο το βράδυ, διότι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, 3 μέρες συνεχόμενα, να είμαστε πρώτα καλά, έχουμε ζωντανές εκπομπές κανονικά 22 και 30. Οπότε σας περιμένω. Να είστε όλοι καλά, καλό βράδυ εύχομαι και καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας, καληνύχτα.